Ευχαριστούμε την κυρία Ριταρή και το λόγο έχει ο Μιχάλης ο Τζελέπης, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το διήμερο αυτό ακουστήκαν πολλά στην αίθουσα αυτή για το συνεταιριστικό κίνημα. Το συμπέρασμα από όλους είναι ένα, ότι είναι αναγκαίος και χρήσιμος ο θεσμός αυτός με την τριπλή του ιδιότητα, την οικονομική, την αναπτυξιακή και την κοινωνική. Από την άλλη πλευρά, ακουστήκαν πολλά για το γιατί και πώς είναι εδώ το συνεταιριστικό κίνημα. Και ιδιαίτερα από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ακούστηκε ότι από το 1981 και μετά επικράτησε η κομματικοποίηση με τα διαφορετικά ψηφοδέλτια. Θα ήθελα να τους θυμίσω ότι μέχρι το 1981 είχαμε τους εγκάθετους μόνιμους συνεταιριστές και δεν μπορούσε να εισχωρήσει κανείς άλλος για να εκλεγεί. Και καλώς τότε υπήλθε ο νόμος αυτός για να μπουν και άλλες δυνάμεις μέσα στη διοίκηση του συνεταιριστικού κινήματος. Αυτοί οι οποίοι διαλύσαν για πρώτη φορά το συνεταιριστικό κίνημα εν έτη 89 έως 93 ήταν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με τον κύριο Μητσοτάκη πρωθυπουργό, όταν τότε διέλυσε για πρώτη φορά συνεταιριστικές οργανώσεις με τα περίφημα προγράμματα εξυγίασης και εν μία νυχτή έκλεισε συνεταιριστικές οργανώσεις που παίξαν καθοριστικό ρόλο για την αγροτική ανάπτυξη και την ενίσχυση του εισοδήματος. Θα θυμίσω ΚΙΔΕΠ, ΣΠΕ, ΣΠΕΚΑ, ΣΥΝΕΛ, μια σειρά από συνεταιριστικές οργανώσεις που κλείσαν σε μία νύχτα. Να μην γίνονται λοιπόν κροκοδίλια δάκρυα για το συνεταιριστικό κίνημα και ιδιαίτερα από μια παράταξη που ποτέ δεν πίστεψε σε αυτό, ιδιαίτερα το είχε μόνο για να μεταβιβάζει κομματικές εντολές στη βάση της. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν ανακαλύπτουμε σήμερα τον τροχό γύρω από το συνεταιριστικό κίνημα. Ούτε ο συνεταιρισμός είναι εφεύρημα μιας κυβερνητικής πρωτοβουλίας, ούτε κατασκεύασμα νομοθέτη, αλλά δημιούργημα ανάγκης για να βελτιώσουν οικονομικά την θέση τους οι οικονομικά αδύναμοι αγρότες. Γι' αυτό άλλωστε και τόνισα εχθές ότι πρώτα δημιουργήθηκε το συνεταιριστικό κίνημα το 1914 και μετά το 1917 το Υπουργείο Γεωργίας και το 1929 η Αγροτική Τράπεζα. Άλλωστε, αν θέλουμε ένα νομοθέτημα να χαρακτηρίζει το συνεταιρισμό, αυτό τα οποία πρέπει να είναι σεβαστά είναι οι βασικές αρχές και αξίες του συνεταιρισμού, όπως αυτές προβλέπονται σε ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο επίπεδο. Και αυτές είναι γνωστές, δεν χρειάζεται να τις απαριθμίσω. Δηλαδή με υποχρεωτικά πρότυπα και αναγκαστικούς όρους στην οργάνωση, δομή και λειτουργία δεν μπορούν να ευδοκιμήσουν οι συνεταιρισμοί. Ούτε επίσης με κρατικό εναγκαλισμό, κομματικές παρεμβάσεις, πραγματικά ελεύθερο θα πρέπει να είναι ανεξάρτητο, αυτοδύναμο και ακιδεμόνευτο το συνεταιριστικό κίνημα. Όλα αυτά μας οδηγήσαν εδώ που μας οδηγήσανε. Και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επειδή πολλές κριτικές ακούμε από τον καθέναν μας, έχοντας όλοι το δικό μας οπτικό πεδίο εντός της περιφέρειάς μας, δεν μπορούμε να κρίνουμε το συνεταιριστικό κίνημα μόνο από τη λειτουργία του σε τοπικό επίπεδο. Αυτό δεν ισχύει οριζόντια. Η λειτουργία του συνεταιριστικού κινήματος είναι διαφοροποιημένη από νομό σε νομό, από διοίκηση σε διοίκηση, από συνεταιρισμό σε συνεταιρισμό. Έχουμε συνεταιρισμούς σήμερα που είναι leader στην αγορά, που πραγματικά προσφέρουν έργο. Και για να πάω στις επιμέρους επισημάνσεις μου σε σχέση με τα άρθρα, τόνισα και χθες ότι η έκτη συνεταιριστική αρχή προβλέπει ότι οι συνεταιρισμοί υπηρετούν τα μέλη τους πιο αποτελεσματικά και ισχυροποιούν το συνεταιριστικό κίνημα συνεργαζόμενοι μεταξύ τους μέσω οργανώσεων τοπικού, εθνικού και περιφερειακού επίπεδου. Εμείς εδώ προβλέπουμε με το νομοσχέδιο μία βαθμίδα συνεταιρισμού, την πρωτοβάθμια. Αποκλείουμε δεύτερη βαθμίδα συνεταιρισμού. Πώς θα δημιουργήσουμε οικονομίες κλίμακος, όταν τις εταιρικές συμπράξεις τον έχουμε στον εμπορικό νόμο το 2120 και οι πρωτοβάθμιοι συνεταιρισμοί είναι στον νόμο περί συνεταιρισμών. Και ιδιαίτερα διαλύουμε
αναγκαστικά και τις δευτεροβάθμιες οργανώσεις, οι οποίες σήμερα έχουν καθαρή οικονομική θέση και επιτελούν ένα σημαντικό έργο. Και εδώ θα ήθελα, κύριε Υπουργέ, όπως κατέθεσα εχθές στο άρθρο 19, στην παράγραφο 3, μία τροπολογία για αυτές τις οργανώσεις τις δευτεροβάθμιες, οι οποίες έχουν καθαρή οικονομική θέση. Θα πρέπει να υπάρξει ειδική μέριμνα, ούτως ώστε να συνεχίσουν τη λειτουργία τους, χωρίς να συμμετέχουν στην πασεγές για να δημιουργούν εκλογικά αποτελέσματα, αλλά θα πρέπει όχι αναγκαστικά να οδηγηθούν στην εκαθάριση. Και εδώ έχω το δικαίωμα της επιφύλαξης ως προς την ψηφοφορία σε σχέση με το άρθρο 19 στην παράγραφο 3 με την διάλυση των υγιών δευτεροβάθμιων συνεταιριστικών οργανώσεων. Επίσης, σε σχέση με το άρθρο όπου προβλέπεται η μέριμνα για τους συνεταιριστικούς υπαλλήλους, θα ήθελα να τονίσω ότι έχουμε καταθέσει μία τροπολογία, γιατί και πάλι αυτά τα οποία προβλέπονται, οδηγώντας, όπως τόνισα προηγουμένως, αρκετές χιλιάδες υπαλλήλους στην ανεργία με το κλείσιμο και την εκαθάριση των συνεταιριστικών οργανώσεων. Τι θα γίνει με αυτούς τους υπαλλήλους? Αυτό το οποίο προβλέπεται εδώ, ότι θα μπουν σε ειδικά προγράμματα του ΟΑΕΔ, όπως τόνισε κι άλλος συνάδελφος προηγουμένως, μα αυτό δίκαια το έχουν. Το ζητούμενο είναι να υπάρξει μέριμνα να εξασφαλιστούν αυτοί οι εργαζόμενοι. Όταν πριν από ένα μήνα ψηφίσαμε νομοσχέδιο για τη βιομηχανία ζάχαρης, μέσα στο νομοσχέδιο για το ΣΕΠΕ του Υπουργείου Εργασίας. Λοιπόν, ναι, αλλά αυτό το έχουμε θέσει εδώ και ένα μήνα. Και υποτίθεται ότι θα συνεργαζόταν το Υπουργείο, η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης με το Υπουργείο Εργασίας για να εξασφαλίζαμε σήμερα τους εργαζόμενους, όπου με νόμο αναγκαστικό τους οδηγούμε σε απόλυση. Γι' αυτό έχω και τις επιφυλάξεις μου σε σχέση με την ψήφιση αυτού του άρθρου και με την αναγκαστικότητα που επιβάλλει ως προς τη διάλυση των συνεταιρισμών. Άλλωστε, όπως επισημαίνει και η πρώτη διεύθυνση των επιστημονικών μελετών, το τμήμα νομοτεχνικής επεξεργασίας σχεδίων και προτάσεων, υπάρχει επιφύλαξη ως προς την συνταγματικότητα του νόμου στο άρθρο 19 που προανέφερα για την αναγκαστική διάλυση και οδηγεί σε καθάριση τις συνεταιριστικές οργανώσεις. Και διαφωνώ και με την τροπολογία όπου ήρθε σε σχέση με το άρθρο 19, όπου κάνουμε την Αγροτική Τράπεζα πραγματικά εκαθαριστή του συνεταιριστικού κινήματος για να σώσει το καρτοφυλάκιό της. Θα πρέπει αυτή η τροπολογία να βγει από μέσα. Οι συνεταιριστικές οργανώσεις και το συνεταιριστικό κίνημα έχει δεινοπαθήσει μια φορά την περίοδο 90-93 από τα σχέδια εξυγείας της Αγροτικής Τράπεζας για το συνδικαλιστικό κίνημα των αγροτών. Πολύ σωστά απεδέχθη η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης ένα και ενιαίο συνδικαλιστικό κίνημα. Δεν δέχομαι σήμερα τη χρηματοδότηση, τη διαφοροποίηση της χρηματοδότησης όπως είναι στο νομοσχέδιο στις δύο καθοριστικές συνδικαλιστικές οργανώσεις και να βάζουμε και άλλες βάσεις ηλικιακών κριτηρίων. Πού το είδαμε αυτό, ότι το συνδικαλίζεστε πέρα από την επαγγελματική ιδιότητα έχει και ηλικιακά χαρακτηριστικά? Να τελειώνουμε με γεσάσε, σιδασέ, πένα σένα, μία συνδικαλιστική οργάνωση, αυτή θα χρηματοδοτείτε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, οποιοδήποτε νομοθέτημα και να έρθει στη Βουλή και ιδιαίτερα για τους συνεταιρισμούς, για να εφαρμοστεί θα πρέπει πρώτα απ' όλα οι αγρότες, όπου εξαρτώνται αυτοί, η επαγγελματική τους τύχη διακυδεύεται καθημερινά από την εφαρμογή αυτού του νομοθετήματος, θα πρέπει να αντιληφθούν την αδύραιτη ανάγκη αυτοπροστασίας μέσω του συνεταιρισμού και να συμμετέχουν ενεργά. Φοβάμαι ότι με αυτές τις διατάξεις θα οδηγηθούμε την επόμενη μέρα σε ένα κικαιώνα δικαστικών αντικλήσεων, θα οδηγήσουμε ένα συνεταιριστικό κίνημα εκεί που είναι υγιής, γιατί υπάρχουν αρκετές υγιείς συνεταιριστικές οργανώσεις, σε αδράνεια και μέχρι να δημιουργήσουμε τα νέα σχήματα, εάν και εφόσον τα δημιουργήσουμε, πραγματικά τότε οι ιδιώτες θα απολαμβάνουν πολύ ευνοϊκές μέρες εις βάρος των αγροτών. Θα πρέπει επίσης και όλες οι πολιτικές δυνάμεις, γιατί αυτό είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν προβλέπεται από το μνημόνιο, δεν μας το επιβάλλει κανένας.
Είναι ένα νομοσχέδιο για να στηρίξουμε την ανάπτυξη της υπαίθρου, να στηρίξουμε το αγροτικό εισόδημα. Θα πρέπει πραγματικά ομόθυμα την επόμενη μέρα για την υλοποίηση του νομοσχεδίου αυτού να σταθούν και αυτοί αρρωγοί στην προσπάθεια που θα γίνει τόσο για την εξυγίαση του συνεταιριστικού κινήματος που προανέφερα με ποιες προϋποθέσεις, αλλά και ιδιαίτερα να είναι και πάλι ένα εργαλείο αναπτυξιακό και χρήσιμο για τους αγρότες. Ευχαριστώ.